Έκανε άσπρα την μπάλα, ο Αλονεύτης τη στέλνει προς την εστία. Ευκαιρία για την Ομόνια. Απόκρουση στην κεφαλιά του Γαρυπίδη από το Χιώτη. Καλοί συνδυασμοί φέρνουν τον Σταύρου και τώρα τον Αβραάμ σε καλή θέση. Βρήκε χώρο για το σούτ. Ο Χιώτης λέει: φαίνεται να ετοιμάζεται. Εκτελεί, περνάει μπάλα. Ο Χιώτης δύσκολα διώχνει σε κόρνερ. Ευνοήθηκε ο Μάρκες. Θέλει να πλησιάσει την περιοχή του Αποέλ. Είδε την κίνηση του Μιχάλτσια, είναι πολύ καλή ευκαιρία για τον Άρη. Ο Χιώτης σώζει. Να ο Άρης μετά από πάρα πολλή ώρα. Που πέρασε Μιχάλτσια σε καλή θέση. Πρώτη φάση στο παιχνίδι και πρώτο καλό σουτ για τον Άρη. Βέβαια έχει ακόμη δρόμο. Μαραγκός εκτέλεσε το κόρνερ. Χιώτης εκεί θα σώσει, μεγάλη φάση. Ξανά ή ο Χιώτης ή ο Αλεξάνδρου εκεί σώσουν την μπάλα. Να λοιπόν μεγάλη ευκαιρία για την Αμérica. Τα σημαίακια, ο Ράμος που εκτελεί το φάουλ για τον Κατσαβάκη, κεφαλιά. Μεγάλη απόκρουση με τα πόδια από τον Χιώτη. Βρίσκει τον τρόπο να περάσει για τον Ράμος. Καλή παλιά. Ο Πορτογάλος. Έρχεται βοήθεια το σουτ. Λαμπάν και Καφού προσπαθούν να συνεργαστούν. Το σουτ δυνατό. Offside. Είναι σε θέση offside όμως ο